Και συμφωνώ, ξέρω τι είπα. Και συμφωνώ ότι διαφωνώ με τον συνάδελφο, ο οποίος ήταν και ο πρόεδρος της ΓΕΝΟΠ, ότι η ιστορία δεν γράφεται με περικοπές, αυτά που ανέφερε ο συνάδελφος Γκίκας και αυτά που είπε ο συνάδελφος ο Γενικός Γραμματέας. Αν είδατε και τον διοικητικό απολογισμό και το πρόγραμμα δράσης, θα είδατε ότι υπάρχει ένα μεγάλο κατάντημα στους συνταξιούχους. Ο κάθε συνταξιούχος, από πού και αν προέρχεται, γνωρίζει το τι του γίνεται σε καθημερινή βάση. Είναι, συνάδελφοι, ένα πρωτάκουστο ότι να γίνουν περικοπές, να μειώνεται από την κυρία σύνταξη, από το σύνολο των συνταξίμων αποδοχών, ένα ποσό στη δεύτερη στήλη, να παραμένει το ίδιο σύνολο και με εκείνο να συνεχίζουν να κάνουν τις περικοπές, είτε λέγεται επίδομα αλληλεγγύης, είτε λέγεται το νομοστάδε, είτε λέγεται το ένα είτε το άλλο. Δηλαδή, με το ίδιο συνολικό ποσό γίνονται όλες οι κρατήσεις, γι' αυτό τα ποσά τα οποία μας γραφτούν είναι πολύ περισσότεροι. Σε μια διαμαρτυρία μας είπε, αν αυτό το κάνουμε, θα χάσετε από το επίδομα συζύγου και από το επίδομα τέκνων, γιατί δεν θα είναι 10% επί του αρχικού μισθού, αλλά θα είναι 10% μετά τις περικοπές και 5% μετά τις περικοπές. Το πονηρό όμως είναι αυτό το οποίο υπογράφηκε και είναι έτοιμο για εφαρμογή για το θέμα του επικουρικού. Και θα το διαβάσω, συνάδελφοι, τι προβλέπει το σχέδιο του Υπουργείου για τα επικουρικά. Επικυρωμένες μελέτες βιωσιμότητας του Υπουργείου δείχνουν ραγδαία επιδείνωση των ελλημάτων έως και 30% λόγω της ύφεσης που προβλέπουν ανά τρίμηνο θα αλλάζουν και τα ποσά των συντάξεων. Στα επικουρικά οι αλλαγές που προωθούνται είναι η ενοποίηση των